Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Κάνουμε βίντεο με τον Μάριο και κάνουμε και οι δυο μας θα μπούμε αγκάριο. Μάριε μπες. Ναι, τώρα. Από όπως πάντα πρώτος από τον Μάριο. Καρίμ, όχι σαν Ανδρέας Καρίμ. Σαν Ανδρέας Καρίμ. Θα βάλω και YouTube έτσι. Κάρι. Ξέρω τι σημαίνει Κάρι. Α, δεν μπήκα. Σαν Ανδρέας Καρίμ. Πορτοκαλί είναι. Δεν ξέρω γιατί. Παιδιά, έμαθα ένα κόλπο για να πηγαίνω πρώτος. Απλά βρίσκεις έναν μεγάλο και του λες ομάδα. Σαν αυτόν εδώ, τον νουμπά. Έλα ομάδα φίλε. Μάριε, θες να είμαστε ομάδα ή αντίπαλοι? Θέλω να είμαι αντίπαλος. Ωραία, και εγώ αντίπαλος θέλω. Εγώ πάω στο Fantasy UK1. Και εγώ σε αυτό έχω μπει. Μη πατήσεις space. Κοίτα άχρηστος, κοίτα άχρηστος. Πάει και πατάει space. Κοίτα ρε. Τον τρόλαρα. Άντε γεια, άντε γεια. Άντε γεια, γεια, γεια. Μπαμπα. Μου λαγκάρει αλλά τρέχει. Ο Μάριος παιδιά είχε βάλει ένα βίντεο και ήταν πολύ γαμάτο, αλλά δεν ακουγόταν. Σας βοήθησε πάρα πολύ. Θα βάλω από κάτω το όνομά του να το δείτε. Πώς τον λένε στο αγκάριο, στο YouTube να τον βρείτε. Θα σας το βάλω από κάτω. Εντάξει. Εντάξει Μάριε. Ναι, εντάξει. Έχω 17 subscribers και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Βλέπω κάνατε και στον Μάριο τον φίλο μου subscribe. 0 δεν έχω, έτσι. Μ' αρέσει που θέλατε να κάνω και βίντεο και με τον Μάριο. Με πρίξατε για ένα βίντεο με τον Μάριο. Με πρίξατε. Όταν λέω πρίξατε, με σπάσατε τα νεύρα για ένα βίντεο με τον Μάριο. Ένα βίντεο ήταν με τον Μάριο. Πώς κάνετε έτσι ρε? Τώρα έφτιαξα δικό μου να τελειώνουμε να μην κουραζόμαστε. Αυτό εγώ του φτιάξα, τον βοήθησα να φτιάξει το κανάλι του και είμαστε όλοι καλά. Ευχαριστώ Καρύμ. Τίποτα Μάριο. Άμα δεν ήταν ο Καρύμ, τίποτα δεν θα γινόταν. Φύγε ρε. Ναι, ευχαριστώ φίλε, ευχαριστώ. Κάτσε, τι γράφουμε, τι πάρα πολύ. Καρύμ, πώς γράφουμε? Με εμένα ρωτάς εσύ. Πού να γράφουμε? Α, δεν μπορούμε εμείς. Εγώ άμα θέλω μπορώ, αλλά λέω. Γιατί εσύ Θα με φάνε. Εσύ πώς μπορείς ρε? Δεν μπορώ. Αυτοί γιατί Παλιά μιλάνε hacker είναι, τι στο Hacker. OMG. Σαν να γίνω κι εγώ. Αου, τι κάνει αυτός ρε? Μπράβο άστοχε, μπράβο νουμπά. Μπράβο έγινες και μικρός, τζάμπα το κάνεις αυτό ρε άχρηστο. Ένας άχρηστος το έχασε τζάμπα και δεν είχε και στόχο. Α, ωραία. Τι έκανα παιδιά? Τζάμπα το space, τζάμπα ρε. Τον σκότωσες? Ήταν Τον σκότωσες? έλα ομάδα, εμείς οι δύο ομάδα. Πώς κάνεις να είσαι μαζί τους, ομάδα? Απλά τους δίνεις όλο το W σου. Ποιο W? Πάτας W πάρα πολλές φορές. Και γίνεσαι ομάδα με αυτούς. Οχ! W! Χαλώ τη ζωή μου, Ναι. Μόνο έτσι μπορείς να γίνεις ομάδα. Εγώ έτσι γίνομαι. Κάτσε, το πατάω Λάκι. Το πατάω πάνω τους. Το πατάω πάνω τους. Ναι ρε. Και μετά τους βοηθάς να φάνε κάποιον. Και μετά είσαι ομάδα. Εγώ πάω καλύτερα στο Global. Όχι, εγώ πάω καλύτερα στο Global συν 18. Παιδί μόνο έτσι λέω να μπορεί να βρεθούμε. Ρε μαλά, εγώ το κάνω και με τρώνε. Το ξέρω, εγώ σε έφαγα. Καρύμ, Βάλε ρε.
Εμένα με λένε σαν Ανδρέας Καρύμ. Όχι, fuck Hitler. Όχι, γάμο την πουτάνα. Ωχ, κουνιέται το φάντασμα. Έκανα W και κουνιόταν μόνο του. Γιατί? Ποιο φάντασμα ρε. Ρε κοίτα, πατάω W και τώρα κουνιέται μόνο του. Να, και Το ξέρω. πώς γίνεται αυτό? Είναι μποτάκι. Φάτο γρήγορα ρε. Θα γίνει πάρα πολύ μεγάλο, θα κάνει χάο. Με σκότωσε. Το ίδιο το ποντάκι. Ω μιτζή ρε. Σε έφαγε το μποτάκι. Ρε Τώρα μην μαλακά, απ' what the fuck. Να μου λάγκανε, what the fuck. Ξέρεις, για να βρεθούμε και οι δυο μας κοντά, ξέρεις τι θα κάνουμε. Τι? Εγώ θα πατήσω W με το 3 και εσύ θα πατήσεις με το 3 R. Γάμο την πουτάνα τη μάνα του. Συγγνώμη, αλλά νευριάζω με αυτούς τους μαλάκες που πατάνε space κάτω δίσκα λίγο. Αφού είσαι νουμπάς. Πλάκα κάνω, παιδιά, είναι πιο μάγκας. Κοίτα νουμπάδες. Ναι, δηλαδή. Μπαίνω στο τίμα, εγώ μπαίνω στο... Καλή, εσύ είσαι ο πιο- Μπήκα στο Rainbow, είσαι ο μπήκα πιο στο καλύτερος. Rainbow. Μιλάμε, είσαι ο Ω, το Rainbow είναι το πιο γαμάτο ρε. Μπες στο Rainbow, το προτελευταίο. What the fuck, το μάτι πιο μου. τελευταίο. Ρε, Ναι. γιατί δεν μπαίνουμε στο ζόμπι αγκάριο, ρε? Όχι, μπες σε αυτό, μπες σε αυτό. Α, θα σου πονάνε τα μάτια. Αου, Πού να είναι τα μάτια μου? αου. Γιατί, μαλά με σκοτώνουνε. Α, τα μάτια μου. Γιατί δεν κουνιέμαι? Αου. Μου λάγκαρε. Τι Α, κάνω? τα μάτια μου. Καρύμ, τι κάνω, μου λάγκαρε. Πειραμένο. Ναι, περίμενε 3 λεπτά. Εντάξει. Άμα περιμένεις 3 λεπτά μετά θα έχουν κολλήσει όλοι και θα τους τρως. Καρύμ, κάνε μία να βλέπω το λάπτοπ σου. Να δω Γιατί? που παίζεις, ρε. Θέλω να σε δω. Γιατί αφού κάνεις βίντεο, να δεις. Να δώσεις στο Skype, ρε νουμπά. Πάτα μία να δω το Skype. Γιατί? Ρε, κάνε μία! Καρύμ! Κάνε μία, ρε μαλάκα. Πάτα μία να δω το λάπτοπ σου. Γιατί? Από το Skype θα δεις. Αφού παίζω δεν μπορώ. Έλα, τελείωνε ρε νουμπά. Ψόφα και τελείωσε. Κάτω. Ναι, καλά, δεν είναι χάζω. Ναι, μόλις Είναι καλά. Ναι, αλλά Γιατί όταν να ψοφήσεις ψοφήσω? τον άλλο. Μαλά, πότε θα βγει, άντε, μου λάγκαρε. Μου λάγκαρε. Τι κάνω ρε καρύμπα μου. Πείτε μου πως δεν έκανα βλακεία. Ναι, τώρα και- κάτω, please. Μην πατήσεις τέτοιο, έλα, θέλω να δω. Έκανα βλακεία. Έλα, να δω το λάπτοπ σου. Please. Πακιστάν. Έλα, μαλάκα, κάτω. Έλα ρε, μόνο 2 λεπτά. Έλα, μαλάκα. Είμαι τρίτος, δεν μπορώ. Χέστηκα άμα είσαι τρίτος η μουνή. Κι εγώ χαίστηκα άμα θες Ότι να δεις είσαι το λάπτοπ. μουνή. Κι εγώ χαίστηκα άμα θες να δεις το λάπτοπ μου. Είμαι δεύτερος. Είμαι τρίτος. Είσαι 10ος όπως Είμαι δεύτερος. εμένα μου έχει λαγκάρει και γράφει σαν Ανδρέας Καρύμ 11ος. Ρε Οκα- μου έχει λαγκάρει να ξαναμπω. Είμαι πρώτος. Να ξαναμπω. Ναι. Να ξαναμπω. Ναι. Ψέματα μου λείπες. Γιατί λες ψέματα. Αφού το έφαγε ο μαλάκας, γιατί πήγα τελευταίος. Α, καλά, έκανα μεγάλη βλακεία. Καλά. Πολύ μεγάλη βλακεία. Νόμιζα πως Γαμιέσαι. λέει έκανα μεγάλη βλακεία. Κοίτα αυτός πήγε. Πάμε στο πρώτο τελευταίο, ρε, είναι αυτό που φωτεινίζει. Εγώ πάω στο τελευταίο, το chat server. Μετά θα πάμε στο ζόμπι. Ναι. Ω, ναι. Μπήκε στο τελευταίο. Όχι, τώρα είμαι στο αχρωματιστά, κάτσε να πεθάνω για να αυτό. Ωραία, μπαίνω κι εγώ. Μπαίνω στο... Όχι, όχι, πάμε Μπήκα στο στο zombie. ζόμπι. Και τι κάνεις στο ζόμπι? Τίποτα. Απλά κάθεσαι. Μου λάγκαρε. Κοντέκτη. Το zombie δεν μου κάνει. Γιατί? Δεν ξέρω.
Μου γράφει connecting. Και εμένα μου το έγραψε αυτό, ρε. Να. Ωραία. Μπες στο Tiam Arena. Tiam Arena. Ναι, είμαι κόκκινος. Νικάει η ομάδα μου. Όχι, είμαι μπλε. Χάνει η ομάδα μου. Να ξέρετε ότι μιλάω σαν όπερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μαλάκα, τι είσαι τώρα, μπλε. Ναι. Κι εγώ, κοίτα πόσο μικρούλοι είμαστε. Είμαστε χαζοί, χάνουμε. Εγώ πάω στο UK1 για να πάω πρώτος. Ένας κόκκινος, ένας πράσινος, άλλοι με κυνηγάνε! Εγώ μπήκα στο UK1, ξέρεις. Στο Fantasy UK1 για να είμαι πρώτος. Φάε με εσύ. Μπέλα, πήγα σε πήγα σε ένα μεγάλο και τον ακολουθώ. Που με βοηθάει. Έλα ρε γάμο. Άντε επιτέλους. Καλά, εγώ έκανα βίντεο τόσο. Γεια σας παιδιά, και σήμερα παίζω αγκάριο μομπί και πάρω λίγο να πέσω και πέθανα. Τώρα ξαναπέω το βίντεο. Και κάνουμε το Mario βίντεο. Τι έπαθες, δεν είχες βάλει βίντεο. Όχι. Εσύ μου πας. In my eye. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σκατά, το κλείνω.